Έλληνες! Έλληνες! Πώς κάνετε έτσι, μωρέ, για 10 παλιότουρκους που μπήκα στα μωριά? Σεις δεν είστε που τους νικήσατε στο Βαλτέτσι? Σεις δεν επαντήσατε το κάστρο στην Τριπολιτσά? Αυτή ήταν πόλεμη, μωρέ. Τώρα θα λιγοκαρδίσουμε. Δεν μιλάτε. Σηκώστε ψηλά το κεφάλι. Κοιτάτε με στα μάτια. Ίσα στα μάτια. Έτσι. Να είστε σίγουροι πως ταχιά πάλι εμείς θα είμαστε νικητές. Ελάτε μαζί μου. Θα σας βλέπει ύστερα ο κόσμος. Θα σας δείχνουν στα παιδιά και θα λένε: να, αυτοί είναι που τσακίσανε το Δράμαλι. Ποιος δεν θα το ήθελε αυτό, μωρέ? Η σωτηρία της πατρίδος είναι στα χέρια σου. Μαζί σου θα έρθω κι εγώ. Απλός στρατιώτης στις διαταγές σου. Φτάνει μονάχα να σωθεί η πατρίδα.